Ποιήσει με τους Δήμους Κιθήρων και Πύλου. Οπότε έγινε αυτός ο συνδυασμός. Στην Πύλο έχουμε ήδη εκεί αντίγραφο της Μεγιδιώτισσας και πάμε και εμείς στο πιο παλαιό αντίγραφο. Ευχαριστώ. Καλά. Είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ. Εμείς ευχαριστούμε για την τιμή. Είστε καλά. Ευχαριστούμε για την Μεγιδιώτισσα. Είναι το αντίγραφο, το πιο πιστό αντίγραφο. Παλαιότερο. Η αρχιτεκτονική εικόνα είναι στο νησί. Και εδώ είναι το Αγίου Θεοδόρου, η Αγία Κάρα. Κάρα. Και πάμε στην πατρίδα μας. Πάμε στην Κορώνη. Την ευλογία σας. Να είστε καλά. Θα καθίσετε λίγο, γιατί είπανε να σας πούμε και δύο λόγια. Φυσικά, εδώ, φυσικά. Άμα έχετε χρόνο. Φυσικά. Την ευλογία σας. Εδώ ο κύριος. Λοιπόν, είναι το πολυτιμότερο θησαύρισμα που έχουμε στα κύθρα είναι η Παναγία μας η Μεγιδιώτισσα. Είναι η αυθεντική εικόνα. Ιστό αντίγραφο είναι εδώ, το αρχαιότερο. Και αυτό φυλάσσεται όλο τον χρόνο σχεδόν στον τόπο της έβρεσης. Είναι ο ναός που υπάρχει, ας πούμε, εκεί που βρέθηκε η εικόνα. Πώς βρέθηκε, ας πούμε. Ένας απλός, ταπεινός, βοσκός, πιστός άνθρωπος είδε έτσι στον ύπνο του την Παναγία και του λέει, αν ψάξεις εδώ κοντά, θα βρεις το εικόνισμά μου, γιατί ήρθα να προστατεύσω αυτό το τόπο. Έψαξε λοιπόν μέσα στις μερικές και βρέθηκε, ας πούμε, μια μικρότερη εικόνα, βέβαια, ήταν. Τώρα το πλαίσιο έχει μεγαλώσει. Και
Το θεώρησε μεγάλη ευλογία και την πήρε την εικόνα στην Καλύβατο. Όπως κατεβαίνουμε στα Μυκτήδια, πριν από το Σταυρό, είναι δεξιά ένα προσκυνητάρι. Εκεί ήταν η καλύβα του Τσοπάνη, αυτού του βοσκού. Ο οποίος με πολύ ευλάβεια πήρε την εικόνα και την πήγε στην καλύβα του. Ξημερώνοντας βλέπει ότι λείπει η εικόνα. Στεναχωρήθηκε, λέει, τόσο λέει, με φθόνησαν και ήρθαν εδώ και την κλέψανε. Αλλά πηγαίνει πάλι στον ίδιο τόπο και τη βλέπει εκεί την εικόνα. Τρεις φορές έγινε αυτό, που αυτό σήμαινε ότι η Παναγία ήθελε εκεί να γίνει ναός. Και ο βοσκός αυτός έκανε ένα μικρό ναό, πολύ μικρό ναό, και έβαλε μέσα εκεί την εικόνα μας. Μετά από αυτόν, όταν κοιμήθη αυτός, ένας μοναχός Λεόντιος έκανε, όπως είναι τώρα το καθολικό, είναι το κάτω, το παλαιό, και το πάνω, ο μεγαλοπρεπής ναός, έτσι. Το κάτω το έφτιαξε ο μοναχός Λεόντιος, είχε, ας πούμε, το ναό και δύο παρεκκλήσια δίπλα. Και κατόπιν τον 19ο αιώνα, ο Κυθύριος Αρχιμανδρίτης και ηγούμενος Αγαθάγγελος Καλλίγερος, αυτός έκανε το τεράστιο αυτό ναό και το κολονιστάσιο που είναι το μεγαλοπρεπές αυτό κολονιστάσιο, αφού έκανε εράνους έτσι στα κύτταρα και αλλού, και έγινε αυτό το ωραίο, ας πούμε, συγκρότημα, το μοναστηριακό συγκρότημα. Αυτός είχε φτιάξει το ισόγειο των γελιών και μετά προσθέθηκε ο πρώτος όροφος και είναι στη σημερινή κατάσταση. Πολλά θαύματα έγιναν, γίνονται, θα σας αφήσουμε και ένα βιβλίο εδώ να το έχετε. Είναι η ιστορία της μονής εκεί και της εικόνας και τα θαύματα τα οποία έγιναν και γίνονται συχνά. Δηλαδή από παντού, ας πούμε, μας λένε άνθρωποι που γίνεται το θαύμα και τους παραπέμπει η Παναγία στα κύτταρα να προσκυνήσουν στο σπίτι της. Θα σας πω ένα, να μην σκασίσω και πολύ, ένα από τα θαύματα που είχε γίνει στα μέσα του 20ου αιώνα. Εγώ τον γνώρισα αυτόν, ήταν ένας καπετάνιος, Πετρόχυλος και Μανώλης, ο οποίος ήταν και ψάλτης, και καπετάνιος. Αυτός λοιπόν το 1947 τον κάλεσαν, τότε που υπήρχε ο εμφύλιος πόλεμο που ήταν, τον κάλεσαν ο στρατιώτη να πάει στην Κοζάνη, παρουσιάστηκε κάπου εκεί στην Κοζάνη, στον Εθνικό Στρατό παρουσιάστηκε. Αυτός ήταν πολύ στενοχωρημένος. Την παραμονή έκανε εκεί στον Αυλέμωνα ένα περίπατο πάνω από το λιμάνι και έλεγε, τώρα θα γυρίσω, δεν θα γυρίσω, τι θα γίνει. Και όπως, ας πούμε, έκανε αυτό το περίπατο, βλέπει ένα χαρτί να έρχεται προς το μέρος του. Ήταν χάρτη η εικόνα της Μεκτηδιώτισσας. Πήρε, την ασπάστηκε, λέει, Παναγία μου, ήρθες, λέει, να με παρηγορήσεις. Και όπως είχε το παλτό, την έβαλε μέσα στο παλτό, το χαρτί αυτό. Έφτασε στην Κοζάνη και στα μέρη της, παρουσιάστηκε και την εικόνα αυτή, τη χάρτινη εικόνα, την είχε στη χλένα του, στη στρατιωτική χλένα μέσα. Έγιναν οι συμπλοκές. Σε αυτή τη συμπλοκή ο Εθνικός Στρατός είχε υποχωρήσει, δηλαδή πέσαν πολλοί, σκοτώθηκαν πολλοί. Αυτός είχε ένα πολυβόλο και γάζωνε. Τελικά έμειναν δυο κοντά του, ας πούμε, του στρατού. Οι άλλοι απέναντι, ας πούμε, του λέγανε παραδώσου και για να σωθήσει, ας πούμε. Αυτός δεν έκανε αυτό, γάζωνε και πήγαινε πίσω και πέφτει μέσα σε ένα μεγάλο τέλμα, έτσι, λασπόνερο, ας πούμε. Και όταν έφτασαν οι αντίπολοι, ας πούμε, δεν τον έβλεπαν πουθενά. Πήγαιναν από εδώ, πήγαιναν από εκεί,
Βρε, λέει, τι έγινε, λέει, η γη τον κατάπιε. Αυτός είχε την εικόνα μέσα. Και μέσα στο βούρκο, μέσα στο βάλτο, ας πούμε, δεν τον πήραν οι και είπε κάποιος εκεί, λέει, δεν μας νοιάζει, λέει, που γλίτωσε, εμείς το πολυβόλο θέλαμε, λέει. Δεν μας νοιάζει. Φανταστείτε τώρα. Τέλος πάντων, έφυγαν αυτοί οι άνθρωποι. Αυτός έμενε όλη τη νύχτα μέσα στη λάσπη, μέσα στο λασπό. Και βγαίνει το πρωί. Η Χλένα ήταν διάτρητη από σφαίρες. Κόσκινο. Και βγαίνοντας, λέει, τώρα τι μου λείπει, χέρι, πόδι, τέτοια. Δεν είχε καμία. Και σιγά σιγά παίρνει τον δρόμο και πηγαίνει στο στρατό, στο στρατόπεδο. Όταν τον είδα, λέει, εσύ ζεις, εσύ, είναι δυνατόν εσύ να ζεις. Φαίνεται, τους έδειξε την Παναγία και τους είπε, να, αυτή είναι μέσα σε ναι. Μόλις, ας πούμε, τελείωσε το στρατό, το πρώτο που έκανε πήγε με την Γιώτσα, έκανε εκεί μια λειτουργία, μνημόνευσε όλους τους συναδέλφους του που σκοτώθηκαν, έκανε μνημόσυνο, ας πούμε, και ευχαρίστησε την Παναγία που τον έφερε γερό. Αυτόν τον ήταν αρκετά χρόνια ζούσε και τα κατέγραψε αυτά σε ένα βιβλίο, έτσι, και ήταν μια από τα πολλά. Από τα πολλά θαύματα τα οποία είχε κάνει. Πότε εορτάζουμε, Σεπτεμβρίου? 24 Σεπτεμβρίου. Εγώ θα σας πω, αν θέλετε, και ένα θαύμα που το έζησα. Έζησα αυτό το πράγμα. Την Παναγία μας. Ήταν όταν ήταν να κάνουμε το νέο νοσοκομείο. Το νέο νοσοκομείο. Εκεί δίπλα στο Άγιο Θεόδωρο είναι. Είναι δωρεά κτήμα, ας πούμε, το Αγίου Θεοδόρου, 14 στρέμματα περίπου. Ήμουνα τότε είχα χειροπαιγηθεί αρχιερεύση, έχω τώρα 20, μπαίνω στα 20 τώρα χρόνια. Τότε το 2005 ήμουνα και στην Ιερά Σύνοδο, ήμουνα συνοδικός. Λοιπόν, και κάναμε το αίτημα, ήταν πρόταση του πατρός Πέτρου του Μαριάτου, του γιατρού. Ήταν η πρόταση, τέλος πάντων το αποδέχτηκα, εμείς το αποδεχθήκαμε και το μοναστήρι κλπ. Και θα έπρεπε να εγκρίνει η Ιερά Σύνοδος, με τη δωρεά. Τι έγινε? Για να γίνει το νοσοκομείο. Όλα έτοιμα κλπ. Αρχιεπίσκοπος ήταν ο Χριστόδουλος τώρα. Όλοι. Ο οποίος πολύ δραστήριος όλα αυτά. Αλλά εκείνη την ημέρα, ήρθε να αρχίσουμε τη συνεδρίαση, καταπόκκινος και πολύ έτσι αναμένος. Τέλος πάντων, κάναμε την προσευχή, αρχίσαμε και βρήκε μία λίστα αριστερών, ας πούμε, που λέγανε ότι αν γίνουμε εμείς κυβέρνηση θα κάνουμε εκείνο, θα πάξουμε την περιουσία, θα κάνουμε και δυο. Διάβασε κάπου 25 άρθρα, ας πούμε. Ενώ ήταν πανέξυπνος αυτός ο άνθρωπος, έτσι εκεί την έτσι εγκλωβίστηκε σε αυτό το πράγμα. Τέλος πάντων, τελειώνει αυτό. Το πρώτο θέμα που ήταν να συζητήσουμε ήταν το νοσοκομείο Κηδήρων. Μόλις διαβάζει ο αρχιεγραμματέας το θέμα, απορρίπτεται. Δεν εγκρίνεται. Και εγώ ήμουνα λοξά, τελευταίος στη σειρά, ας πούμε. Με κοιτάει. Μου λέει, τι θα κάνεις, λέει, αν πάρουν την περιουσία, πώς θα πληρώνεις τους ιερείς? Λέω, μακαριότατε, λέω, για όνομα του Θεού. Όχι, λέει. Άλλο θέμα. Εγώ βέβαια, αν μου πιάνατε τη μύτη, θα είχα σκάσει. Αλλά είχα στεναχωρηθεί πολύ, αλλά δεν το έδειχνα. Ούτε να του κάνω μούτρα, δεν είναι σωστό να κάνω μούτρα, δεν ιερείς. Τίποτα, σαν να μην συνέβη τίποτα, αλλά συνέχεια προσευχή μέσα μου, γι' αυτό σας λέω εδώ η Παναγία. Λέω, Παναγία μου, φτάσε λέω, τι θα κάνουμε, λέω, θα σταματήσει αυτό το πράγμα, λέω, το ωραίο πράγμα. Λοιπόν, τελείωσε η συνεδρία, όλα αυτά. Το απόγευμα ήταν, την άλλη μέρα, ήταν η γιορτή του Μακαρίτη του Χριστόδου, η γιορτή του.
Και πήγαμε στο Μητροπολιτικό να όλη η Ιερά Σύνοδος, 12 που είμαστε εμείς, απέναντί του εκεί. Έγινε ο Εσπερινός, η ομιλία, όλα αυτά κλπ. Πήγαμε, τον χαιρετήσαμε, το ευχηθήκαμε και λέει περάστε δίπλα να σας κεράσουμε. Εγώ βέβαια όλη την ώρα που ήμουνα απέναντί του, ας πούμε, πίσω από το Δεσποτικό ήταν η Μυρτιδιώτισσα, υπάρχει προσκυνητάρης Μυρτιδιώτισσας. Παλιό προσκυνητάρη. Έλεγα Παναγία μου, λέω. Στην Μητρόπολη. Ναι, ναι, στην Μητρόπολη Αθηνών. Λέω, κάνε το θαύμα σου. Πάω λοιπόν, το χαιρετάμε, πάμε να πάρουμε δίπλα το δικό κλπ. Δεν έφυγα, ας πούμε, ξαργοθυμωμένος κλπ. Λέω, θα πάμε, εντάξει, τελείωσε. Πήγαμε λοιπόν, πήραμε το γλυκό εκεί πέρα, ήταν πολλοί, περνούσαν, τον χαιρετούσαν. Όταν λοιπόν πέρασε και εγώ να τον χαιρετήσω, με πιάνει από τα δύο χέρια έτσι εδώ, έτσι ας πούμε, μου λέει, δεν μου λες, λέει, το πρωί στεναχωρήθηκες, το μεσημέρι στεναχωρήθηκες. Πολύ, λέω, μακαριότητα, πάρα πολύ. Ναι, παιδί μου, λέει, μήπως είσαι εκτεθειμένος, λέει, μακαριότητα, λέω, το περιμένω σαν Ανάσταση, λέω, κάτω. Τι να τους πω εγώ. Οπότε το θαύμα της Παναγίας ήταν αυτό που τον άλλαξε τελείως. Λέει στον αρχιγραμματέα, έλα εδώ, κράτησε το αυτό το θέμα, λέει, για την επόμενη συνεδρία. Στην επόμενη συνεδρία δεν έκανε. Αλλά έχει και συνέχεια. Λοιπόν, στην έγκριση έκανα μία παρατυπία εγώ, αλλά το έκανα για το καλό του νησιού. Στην έγκριση εκεί που έκανε, έλεγε υπό των απαραίτητων όρων ο Μητροπολίτης να είναι πρόεδρος του νοσοκομείου. Εγώ το έκρυψα αυτό, το έκρυψα, γιατί δεν γινόταν. Με την κυβέρνηση, ας πούμε, που ήταν, ας πούμε, με τις αποφάσεις, οι Μητροπολίτες δεν είχαν ρόλο. Λέω τώρα, έτσι δεν θα γίνει. Το έκρυψα αυτό, δεν το παρουσίασα, λέω, άστο. Το έστειλε βέβαια ο Μακαρίτης, το έστειλε στο διοικητή. Αλλά και εκείνος το έκρυψε και εγώ το έκρυψα και έτσι έγινε το νοσοκομείο. Δεν είναι το θέμα να ήμουν πρόεδρος. Εγώ απλώς τους είπα για να είμαι και εγώ συνειδησιακά εντάξει, αν θέλετε, λέω, κάνουμε έναν σύλλογο φίλων το νοσοκομείο. Και εκεί μπαίνω πρόεδρος, εκεί, άμα θέλετε, μπαίνω. Και να κινήσουμε όλη την οικουμένη, να στηρίζουμε αυτό. Γίνεται τώρα μια προσπάθεια, μια ας πούμε ΜΚΟ, ας πούμε έτσι, οργάνωση, και εκεί θα είμαι πρόεδρος και θα φροντίσουμε να αποκτήσουν σπίτια αυτοί οι γιατροί που οι άνθρωποι, ας πούμε, έχουν πολλές, δεν μπορεί δηλαδή να διώρουν ενίκια και όλα αυτά, ας πούμε. Και κάποια άλλα, ας πούμε, που χρειάζονται, και ένα επίδομα να μπορούν να παίρνουν, που έχει κοπεί ένα επίδομα. Αν μπορέσουμε δηλαδή αυτός ο σύλλογος να κινηθεί σε ευρύ, ας πούμε, πεδίο, θα μπορούμε να είναι ένα κίνητρο. Το ένα θαύμα είναι αυτό, από την Μυρτιδιώτισσα που είχα. Το δεύτερο είναι το εξής. Στον ίδιο τον Αρχιεπίσκοπο, όταν γίνεται κανείς αρχιερεύς, κάνει ένα δώρο ο Αρχιεπίσκοπος, ο υποψήφιος κάνει ένα εγκόλπιο, ας πούμε, και έκανα το εγκόλπιο της Μυρτιδιώτισσας. Το εγκόλπιο της Μυρτιδιώτισσας. Και με αφιέρωσε πίσω, ας πούμε. Όταν εκοιμήθη ο Μακαρίτης ο Χριστόδος, βρέθηκαν κάπου 400 εγκόλπια, ας πούμε, περίπου στο σπίτι του, και ο Νίν Αρχιεπίσκοπος σε κάθε φουρνιά που είχαμε, ας πούμε, συνοδικών, έδινε από ένα εγκόλπιο. Εγώ δύο φορές έκανα με τον Νίν Αρχιεπίσκοπο. Κάποια στιγμή, λέω τώρα, στο τέλος εκεί που μοίραζαν αυτά τα έλγια, τα εγκόλπια, ας πούμε, εδώ το νούμερο της Παναγίας είχε ένα. Λέει στον αντιπρόεδρο, πες ένα νούμερο, και εκείνος έρχεται από το 2. Και οι άλλοι είπαν διάφορα νούμερα και τελευταίο έμεινε με τη Διώτισσα. Βέβαια, δεν ήξερε κανείς τι είναι. Πέρασε από το νου μου, λέω, θέλεις, λέω, να είναι η Μυρτιδιώτισσα να μου τύχει να έρθει στα χέρια μου. Και τελικά ήρθε στα χέρια μου.
Από 400 γκολ, ε. 300 επέστρεψε εκεί. Έτσι. Αυτά είναι απλά πράγματα, αλλά δεν είναι και τυχαία. Κάτι δίπλα. Σημαδιακά. Δεν είναι τυχαία, έτσι. Αλλά θέλω να πω ότι πολλά θαύματα δείτε στο βιβλίο. Τα έχω στα άλλα μαγάζια. Γεια σας, καλό ταξίδι. Θα τα λέμε στην επιστροφή. Να είστε καλά. Γεια σας. Γεια σας. Γεια σας. Είμαστε καλά. Καλά. Gracias.